Μήπως το μηχανογραφικό σου το έχουν γράψει άλλοι? Πόσες επιλογές έσβησες επειδή δεν έχει προοπτική στην αγορά εργασίας? Πολλοί υποψήφοι δηλώνουν μόνο λίγες σχολές ή ακολουθούν τη σειρά που θέλει η οικογένειά τους. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Χάνουν ευκαιρίες και μετά πιστεύουν ότι έχουν κάνει κάποιο λάθος. Στα 18 δεν καλείσαι να μαντέψεις ένα επάγγελμα για την υπόλοιπη ζωή, αλλά χτίζεις μια διαδρομή μάθησης. Πριν το υποβάλεις, λοιπόν, ρώτα τον εαυτό σου. Τι με κάνει να σηκώνομαι από το κρεβάτι το πρωί? Τι με ενδιαφέρει πραγματικά που το κάνω χωρίς κάποιος να με πιέσει? Και βάλε τις δικές σου προτεραιότητες και όχι των άλλων, γιατί στο τέλος εσύ θα ζήσεις αυτή τη ζωή. Πρακτικά. Εξερεύνησε πέρα από τις βάσεις. Συζήτα με επαγγελματίες. Επικοινώνησε με φοιτητές, με επαγγελματίες του κλάδου που σε ενδιαφέρει για να ακούσεις πραγματικές εμπειρίες. Ή βρες τέτοιες πληροφορίες online σε σελίδες όπως είναι το eduguide.gr ή το Στάση Πανεπιστήμιο στο YouTube. Και τέλος, κάνε λίστα με δικές σου προτεραιότητες. Γράψε τι σε ενδιαφέρει περισσότερο. Δες τα επαγγελματικά δικαιώματα που κερδίζεις από τις σχολές, συγκρινέτες. Δες τι σε εμπνέει ώστε να παίρνεις τα μέσα να πηγαίνεις στη σχολή σου κάθε πρωί. Αν νιώθεις πίεση από τρίτους, και το καταλαβαίνω, θυμήσου ότι τα όνειρά σου δεν είναι απαραίτητα τα ίδια με τα δικά τους. Όταν έχεις πάρει προσωπική ευθύνη για τον εαυτό σου, τότε κάνεις τις δικές σου επιλογές. Και έτσι πρέπει να γίνει για να μην κινδυνεύεις να καταλάβεις μετά από χρόνια ότι έστω και υποσυνείδητα ακολούθησες την πορεία κάποιου άλλου.